Παιδιά, σήμερα θα κάνω ένα καινούριο βίντεο μετά από πόσο, ένα μήνα νομίζω. Έχω πάρα πολύ να κάνω βίντεο. Πάντως έχω ανεβάσει πολλούς παίκτες. Έχω πάει και τον Παλατήρ μέσα, το είχα δείξει. Κοιτάξτε, πήγε στο μήκο σχεδόν 1000 κύπελα. Σχεδόν 1000 κύπελα. Σήμερα λέω να παίξουμε με παίκτες, να τους πάμε rank 25. Ο πρώτος παίκτης που έχουμε να πάμε, βασικά θα παίξω λίγο με την Viper, γιατί την έχω κατεβάσει από rank 25 και ας παίξουμε ένα μάτσο. Να την ξαναπάμε rank 25. Solo, να παίξω την πίστα. Μία. Εντάξει, την πίστα. Ωραία πίστα. Μη παίζετε, να ξέρετε, ποτέ ντουο. Είχα παίξει διαφορά με Νίκο ντουο. Και έπαιξα πολλές φορές βασικά και έχασα πάρα πολλά κύπελα. Τώρα θα ήμουν 1000 κύπελα στο Νίκο. Κάποια μέρα θα κάνω βίντεο που θα πηγαίνω 1000 κύπελα στο Νίκο. Μην το χάσετε. Έχει πριν μου τώρα. Νίκο. Πώς. Μου σπάει τα νεύρα αυτή από τη μύτα, γιατί πρέπει να χαλάω όλα μου τα hits πάνω του και μετά μπορώ να μου ποταχθεί, δεν ξέρω, να σχέδι κρατά μου. Αλλά ευτυχώς δεν έγινε. Και τι κολλάκι και δεν... μου είναι και όλοι πριν μου. Τι είπα, έχω και καντενιά ρε. Καντενιά, αυτή είναι η καντενιά. Τρία. Έλα, ρε, πρέπει να σκοτώσει κάποιος, τουλάχιστον να βγω δεύτερο. Το πρώτο κύπελο. Το λέω. Έλα, για τόσο λίγο. Εντάξει, τόσο ή άλλως, τι πήγα ράγκος. 25. Κανονικά τώρα θα την είχα πάει rank 19 στο παλιό μας του Brawl Stars. Το rank 25 ήταν σπάνιο πολύ του Brawl Stars. Δεν το βλέπω συχνά. Πάμε τώρα hit rank 25. Όταν. Εμένα δεν μου αρέσει και τόσο πολύ ο kit, να ξέρετε. Όχι, η Super του μια χαρά είναι. Και ο παίκτης, αλλά δεν μου αρέσει, ας πούμε, ότι κάποιος μπορεί να βουταχτεί σε κάποιον και μετά επειδή κάνει πολλή ώρα μετά να βγει, μπορεί να σου έρθει κανένα Edgar, κανένα Bibi και μετά να φάνε μαζί με τον άλλο. Ναι. Τότε που ήταν low, γι' αυτό είναι και ωραίο εκεί. Γιατί τώρα που ήταν low, κοτάκι. Φέρε το δίπλο μητάκι, χαίστηκα πάνω μου. Παραλίγο να τα κάνουμε. Ο γκρίβου. Ο γκρίφ από κοντά μου σπάει τα νεύρα. Δεν έχω συναντήσει μια φορά γκρίφ από κοντά να μην έχει σπάσει τα νεύρα. Ναι, έχω και 409 πίξ. Καμιά μέρα θα βγάλω βίντεο που θα πάω κάτω από εδώ πέρα. Πείτε μου κι εσείς ποιο προτιμάτε.
ή λέτε να πάρω σήμερα, τώρα σε αυτό το βίντεο αυτό, ή να περιμένουμε λίγο και να πάρω ή του Μπέρι ή του Μπάιρον. σχεδόν ίδιο. Μπέρι, Μπάιρον. Ωραία, πείτε κι εσείς. Αν έξω να το πω, να κάνετε όλοι ένα like και ένα subscribe. Μην το ξεχάσετε. Όπα, δεν είδα πόσο rank έχω. 24. Ναι, 24 νομίζω. Δεν πήγα 25. Δεν πρόκειται να τον είχα πάει. Είναι απίστευτο. Έλα. Τέλεια, καλά ξεκινήσαμε, πολύ καλά. Όχι ειρωνικά. Δεν το λέω ειρωνικά, μια χαρά ξεκινήσαμε. Όχι το ξεκινήσαμε και θα τελειώσουμε. Οπότε δεν ξέρεις. Γιατί. Κοίτα. Το πάρει. Πολύ κάτω που ξέρουν που αφήνει αυτές τις βλάκες. Το γρουσούζεψε τώρα. Το γρουσούζεψε. Είμαι ο γρουσούζης. Είμαι ο γρουσούζης. Τώρα σκέφτομαι, παιδιά, να κάνω βίντεο με Roblox. Θα σου κάτω στα σχόλια αν θέλετε να δείτε βίντεο με Roblox. Περιμένετε λίγο να καταλάβω τη φωνή. Ωραία. Για να μου ακούω καλύτερα. Γιατί δεν νομίζω να μου ακούω τόση ώρα σχεδόν καθόλου. Κατέβασα τη φωνή, κατέβασα και το ίντερνετ. Έτσι όπως πάμε ρε φίλε. Γιατί δεν μιλάω. Κάτι. Έλα, την έφαγα. Με φαγιάς.